Η Treasure X είναι μια ομάδα νέων από το Λονδίνο που διοργανώνουν Treasure Hunts παιχνίδια. Ο σκοπός αυτού του παιχνιδιού είναι οι παίκτες να περάσουν καλά, να κερδίσουν πολλά βραβεία και να το δείξουν στα social media. Αυτή τη στιγμή διοργανώνουμε τα πρώτα μας παιχνίδια στην Ελλάδα, αλλά οι παίκτες θα μπορούν να ψηφίσουν ποια θα είναι η επόμενη πόλη. Χρειαζόμαστε 2 με 3 μήνες να διοργανώσουμε ένα παιχνίδι, αλλά επειδή σκοπεύουμε να κάνουμε παιχνίδια σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, δεν θα κάνουμε συχνά παιχνίδια στην ίδια πόλη. Έχουμε φτιάξει στοιχεία να είναι δίκαιο για όλους και γι' αυτό κάθε παίκτης θα μπορεί να αγοράζει έως και 3 στοιχεία. Την ημέρα που θα ξεκινήσει το παιχνίδι τα μεσάνυχτα, θα τοποθετήσουμε 3 QR αυτοκόλλητα σε ένα δήμο της πόλης. Και θα σας ενημερώσουμε ότι το παιχνίδι ξεκίνησε, σε ποιο δήμο είναι και το πώς μοιάζουν τα αυτοκόλλητα. Και εδώ κάθε ένα από τα πρώτα 2 αυτοκόλλητα, ο πρώτος παίκτης παίρνει από 500 ευρώ, οι επόμενοι 10 παίρνουν από 100 ευρώ και έτσι συνταγμένες για το τελικό QR code. Για το τελικό QR code, ο πρώτος παίκτης θα πάει για δείπνο με τον influencer που έχει διαλέξει να γραφτεί και 2.000 ευρώ. Οι επόμενοι 10 θα πάρουν από 100 ευρώ και οι πρώτοι 100 θα κερδίσουν ένα ιδιαίτερο custom made trophy. Εμείς έχουμε σχεδιάσει το παιχνίδι να είναι ασφαλές, οπότε οι παίκτες θα χρειαστεί να ανεβαίνουν στους φράκτες, να ψάχνουν σε αυτοκινητόδρομους και σε χωματερές. Το παιχνίδι έχει σχεδιαστεί να διαρκέσει για μία ημέρα, αλλά δεν θα σταματήσει μέχρι να βρεθεί και το τελευταίο έπαθλο. Τα έπαθλα είναι custom made και έχουμε φτιάξει μόνο 100 για κάθε πόλη. Μπορείτε να πάρετε εισιτήρια μόνο από την ιστοσελίδα μας με αξία 10 ευρώ και είναι διαθέσιμα 45 μέρες πριν ξεκινήσει το παιχνίδι και έως την ημέρα που θα ξεκινήσει το παιχνίδι.